Είναι ένα από αυτά που μου κάνει. Άντε, τηλεόραση, έλα γλυκιά μου, τηλεόραση. Ελένη, μπορώ να μην Άκυρο το ρολόι. Να σου πω κάτι, ευχαριστώ πάρα πολύ για τα δώρα. Θέλω να σου πω, σε παίρνω πάρα πολύ καιρό, δεν μπορώ να πιάσω από την αρχή. Θέλω να σου πω ότι και εγώ έχω πιο μικρά και σαν εσένα ένα κοριτσάκι και ένα αγοράκι μάλλον και ένα κοριτσάκι, που φωνάζουν κιόλας αυτή τη στιγμή. Τα ακούω. Και έχουν βαπτιστεί τα μικρά, ο γιος σου έχει βαπτιστεί Δευτέρα νομίζω. Δευτέρα, ναι. Ο δικός μου Κυριακή και της Στέβας έχουν ακριβώς την ίδια μέρα. Απλά διαφορετική με τη δικιά μου. Μάλιστα, ορίστε. Χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω τα μικρά στη τηλεόραση, τα δικά σου κάπου σε περιοδικό. Δηλαδή σε χαίρομαι πάρα πολύ. Θα σου πω έτσι, είμαι ενθουσιασμένη που μιλάω μαζί σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ γλυκιά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, με συγκινείς. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, καλή σου μέρα και να ξέρεις ότι συμμετέχεις και εσύ κανονικά στην κλήρωση της Δευτέρας για τα 1.500 ευρώ. Λοιπόν, σήμερα, όπως σας έλεγα και πριν, έρχεται ο Λάκης, 9 η ώρα ακριβώς μετά το δελτίο ειδήσεων του σταθμού. Αμέσως μετά ξεκινάει η σειρά με τη ζωή της Έλλης Λαμπέτη και αμέσως μετά έχετε μια πολύ παιχνιδιάρικη εκπομπή που την παρουσιάζει η Έλληνα Κατρίτσι. Στην πρώτη της λοιπόν αυτή εκπομπή συμμετέχουν η Μαρία Παπαδήμου και ο Μάκης Τρενταφυλόπουλος. Θα πρέπει να υποδηθούν ρόλους, να δούμε ένα μικρό απόσπασμα. Έχει πολύ ενδιαφέρον και ξέρω θα περάσετε πολύ καλά.